Ο βίος του Αγίου Νικολάου. Ο Άγιος Νικόλαος είναι από τους πιο γνωστούς Αγίους της χριστιανοσύνης. Το όνομά του βρίσκεται στο στόμα αναρρύθμιτων πιστών που ζητούν τη βοήθειά του. Το όνομά του το φέρνουν εκατομμύρια χριστιανοί και πολλοί είναι οι ναοί που είναι αφιερωμένοι σε αυτόν. Είναι μετά την Παναγία και τον Άγιο Γεώργιο ο περισσότερο γνωστός σε όλο τον Ορθόδοξο κόσμο. Σε όλη δε την Κύπρο υπάρχουν 90 και πλέον ναοί αφιερωμένοι στο μεγάλο αυτό ιεράρχη. Είναι αυτός που προστατεύει τους θαλασσινούς και όλους εκείνους που συναντούν τρικυμίες στη ζωή τους. Γι' αυτό έχουν κτιστεί πολλές εκκλησίες προς τιμήν του. Όλη του η ζωή ήταν μια θαυμαστή ενσάρκωση της αγάπης και της φιλανθρωπίας. Το φωτεινό του παράδειγμα ας προσπαθήσουμε να το μιμηθούμε. Ο Άγιος Νικόλαος γεννήθηκε στα Πάταρα της Λυκίας της Μικράς Ασίας γύρω στα 230 με 250 μετά Χριστόν. Πότε ακριβώς γεννήθηκε δεν είναι γνωστό. Πάντως, κατά το έτος 300 μετά Χριστόν, την εποχή των ασεβών αυτοκρατόρων Διοκλητιανού και Μαξιμιανού, ήταν αρχιερέας των Μοιραίων. Έζησε δε και μέχρι τα χρόνια του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Οι γονείς του ήταν ευσεβείς χριστιανοί και η οικονομική τους κατάσταση ήταν πολύ καλή. Γι' αυτό οι φωτισμένοι γονείς του μόρφωσαν πρώτα την απαλή ψυχή του παιδιού τους με τη θρησκεία του Χριστού μας και ύστερα τον έστειλαν στο σχολείο για να μάθει γράμματα. Από μικρός ο Άγιος Νικόλαος έδειχνε την αφοσίωσή του και την αγάπη του στο Θεό, περνώντας την ημέρα του με προσευχές και ενίστευε την Τετάρτη και την Παρασκευή. Ακόμα και όταν ήταν βρέφος, σύμφωνα με μία παράδοση, δεν ήθελε να θυλάσει Τετάρτη και Παρασκευή παρά μόνο μετά τη δύση του ηλίου. Όταν μεγάλωσε, μισούσε τις απρεπείς και τις κακές συνομιλίες και συναναστροφές των νέων. Αγαπούσε να πηγαίνει τακτικά στην εκκλησία και να συναναστρέφεται με ήσυχους, ήρεμους και καλούς ανθρώπους. Άκουε τις συμβουλές των μεγαλυτέρων του και προσπαθούσε να τις εφαρμόζει όπου ήταν αναγκαίες. Έμεινε ορφανός στο άνθος της ηλικίας του και απροστάτευτος μέσα στους πολλούς κινδύνους του ειδωλολατρικού περιβάλλοντός του. Εδώ είναι η πρώτη του νίκη. Τίποτα δεν τον παρασύρει. Την περιουσία του τη χρησιμοποιεί για έργα αγάπης και φιλανθρωπίας. Τον θαυμάζουν οι χριστιανοί για τη σταθερότητά του και προσεύχονται στο Θεό να τον αξιώσει να υπηρετήσει την Εκκλησία. Εκείνο τον καιρό, αρχιεπίσκοπος της Λυκίας ήταν ο θείος του. Αφού εκτίμησε τις αρετές και τη μεγάλη του πίστη, τον κάλεσε στην υπηρεσία του Κυρίου και τον χειροτώνησε ιερέα της επισκοπής. Όταν έγινε ιερέας, μοίρασε όλη την περιουσία του, που του άφησαν οι γονείς του, στους φτωχούς. Έντισε γυμνούς και δυστυχισμένους, δεν σπατάλησε την περιουσία στις διασκεδάσεις, ούτε στα πολυτελή ενδύματα, όπως κάνουν πολλοί νέοι της σημερινής εποχής. Γιατί άκουε τον προφητάκτανα Δαβίδ, ο οποίος λέγει «Πλούτος εάν ρέει μη προστίθεστε καρδίαν». Έτσι έκανε και ο Άγιος. Δεν έδωσε προσοχή στον ρέοντα και φθαρτό πλούτο, αλλά σκόρπισε αυτό όπως έπρεπε, για να κερδίσει άφθαρτο και αιώνια ζωή. Η απλοχεριά του έσωσε πολλούς χριστιανούς από τον κατήφορο της αμαρτίας. Ο Άγιος Νικόλαος ήταν άνθρωπος των έργων και όχι των λόγων. Οι ημέρες του Αγίου περνούσαν με νηστεία, προσευχή και πολλές ελεημοσύνες. Άγρυπνα γονάτιζε και παρακαλούσε το Χριστό να του δίνει δύναμη, υπομονή και θάρρος για να μην λυγίσει στους πειρασμούς του σατανά. Από τις πολλές ελεημοσύνες που έκαμε ο Άγιος, ακούστε μία θαυμαστή και παράδοξη. Τον καιρό εκείνο ζούσε ένας πολύ πλούσιος άνθρωπος, ο οποίος είχε 3 πολύ όμορφες θυγατέρες. Από φθόνο των εχθρών του, ο πλούσιος έχασε όλη την περιουσία και έφτασε σε μεγάλη φτώχεια. Βρέθηκε σε τέτοια θλιβερή και δύσκολη κατάσταση που δεν μπορούσε να ζήσει μαζί με τις 3 του θυγατέρες. Αποφάσισε να βάλει τις θυγατέρες του σε πορνείο για να έχουν κάποιο εισόδημα και να μπορούν να ζήσουν. Ο δε Πανάγαθος Θεός, ο γινώσκον τα κρύφια των καρδιών, θέλησε να ελευθερώσει τις 3 εκείνες ψυχές από την κόλαση και την αμαρτία. Κατά την ίδια εκείνη ημέρα, κατά την οποία φανέρωσε ο πατέρας των κοριτσιών τη βούλησή του, το έμαθε και ο Άγιος Νικόλαος. Αμέσως έβαλε σε ένα μανδύλι 300 φλουριά,
πήγε κρυφά και το έριξε στο σπίτι του πτωχεύσαντος πλουσίου από μία θηρίδα και έφυγε αμέσως, χωρίς να γίνει αντιληπτός. Δεν ήθελε να φανερωθεί σε κανένα, γιατί απέφευγε τον έπαινο των ανθρώπων και μόνο επιθυμούσε να αρέσει στο Θεό. Άκουε το Ιερό Ευαγγέλιο που έλεγε «Σου δε ποιούντος ελεημοσύνην, μη γνώτο η αριστερά σου, τι ποιεί η δεξιά σου». Δηλαδή, όταν κάμνεις την ελεημοσύνη, να μην το γνωρίζει κανένας. Ο πατέρας των 3 κοριτσιών ξύπνησε το πρωί και είδε στο σπίτι ένα μανδύλι δεμένο και το άνοιξε αμέσως. Μόλις είδε τόσα πολλά φλουριά, έμεινε εκστατικός και έτριβε τα μάτια του από χαρά, μη πιστεύοντας το γεγονός. Μέτρησε αμέσως τα φλουριά και τα βρήκε ακριβώς 300. Μεγάλη περιουσία είχε στα χέρια του, γι' αυτό ήταν πολύ ενθουσιασμένος και χαρούμενος, αλλά ήθελε να μάθει ποιος έκαμε αυτή την καλή πράξη. Αφού δεν γνώριζε τον ευεργέτη του, ευχαριστούσε και δοξολογούσε συνέχεια το Θεό. Αμέσως φρόντισε και ενύμφευσε τη μεγαλύτερη του θυγατέρα με κάποιο πλούσιο της πόλης εκείνης και της έδωσε και τα 300 φλουριά σαν πρίκα. Ήλπιζε δε ότι εκείνος που τον βοήθησε θα φρόντιζε να τον βοηθήσει για την πρίκα και των άλλων 2 κοριτσιών. Αφού ο Άγιος Νικόλαος είδε ότι ο πατέρας χρησιμοποίησε τα χρήματα για καλό σκοπό, αμέσως τη δεύτερη νύχτα δένει σε ένα άλλο μανδύλι άλλα 300 φλωριά και το βράδυ πήγε και τα έριξε πάλι από τη θηρίδα. Όταν ξύπνησε το πρωί ο πατέρας των κοριτσιών, βλέπει ένα άλλο μανδύλι με άλλα 300 φλουριά. Θαύμασε για το γεγονός και παρακαλούσε το Θεό να του φανερώσει τον άνθρωπο που του έκαμε αυτό το μεγάλο καλό και σώθηκαν τα κορίτσια του από την αμαρτία. Ήθελε να του φανερώσει τον ευεργέτη του που με την ελεημοσύνη του άρπαξε από τα χέρια του διαβόλου τις 3 θυγατέρες του και τις έσωσε. Έτσι ενύμφευσε και τη δεύτερη του θυγατέρα, δίνοντάς της σαν πρίκα τα 300 φλουριά, ελπίζοντας στο Θεό ότι ο ευεργέτης θα βοηθήσει και την τρίτη του θυγατέρα. Την τρίτη φορά όμως ήταν πολύ προσεκτικός και ήθελε να τρέξει και να δει τον ευεργέτη του. Ο δε Άγιος Νικόλαος, βλέποντας ότι ενύμφευσε και τη δεύτερη του θυγατέρα, αποφάσισε να τελειώσει το καλό. Οπότε έδεσε πάλι σε άλλο μανδύλι άλλα 300 φλουριά και πήγε να τα ρίξει κρυφά τη νύχτα στη θηρίδα. Μόλις τα έριξε ο Άγιος, ο πατέρας των κοριτσιών, ο οποίος ήταν ξύπνιος, άνοιξε την πόρτα, έτρεξε και είδε κάποιον να φεύγει τρέχοντας. Ύστερα για λίγη ώρα έτρεχε ο ένας τον άλλον. Ο πατέρας των κοριτσιών τον έφτασε και είδε ότι ήταν ο Άγιος Νικόλαος, ο πασίγνωστος και δημοφιλέστατος Άγιος, ο μεγάλος ευεργέτης των φτωχών και των δυστυχισμένων. Αμέσως έπεσε στα πόδια του με δάκρυα στα μάτια, του έλεγε «Σε ευχαριστώ δούλε του Θεού που με λυπήθηκε σε μένα τον ταλέπορο και τον άθλιο και που έκαμες τέτοια μεγάλη ελεημοσύνη. Ευτυχώς που με πρόλαβες, γιατί διαφορετικά θα χανόμουν ψυχικά και σωματικά». Όταν είδε ο Άγιος Νικόλαος ότι φανερώθηκε η αρετή του, είπε σε αυτόν «Δεν θέλω να πεις σε κανέναν τίποτε ενώ σου ζω για την καλοσύνη που σου έκανα». Την επόμενη μέρα ο πατέρας νύμφευσε και την τρίτη του θυγατέρα και πέρασε το υπόλοιπο της ζωής του ειρηνικά και δοξάζοντας το όνομα του Θεού. Ύστερα από καιρό θέλησε να πάει στα Ιεροσόλυμα να δει τους Αγίους Τόπους, εκεί που μαρτύρησε ο Θεάνθρωπος. Έτσι μπήκε σε ένα πλοίο μαζί με άλλους χριστιανούς για να πάει στην Παλαιστίνη. Αφού προσκύνησε τον Άγιο Τάφο του Κυρίου, τον Γολγοθά, τον Τίμιο Σταυρό και είδε όλα τα μέρη που δίδαξε και μαρτύρησε ο Χριστός, θέλησε να μείνει εκεί να ησυχάσει. Άγγελος Κυρίου τον διέταξε τη νύχτα να επιστρέψει στην πατρίδα του. Την άλλη μέρα ο Άγιος, πιστός στην προσταγή του αγγέλου, κατέβηκε στο λιμάνι και ρωτούσε αν κανένα πλοίο θα ξεκινούσε για τα Πάταρα. Κανένα όμως πλοίο δεν ξεκινούσε. Τότε μερικοί ναύτες του είπαν «Όπου βρούμε ναύλο, εκεί θα πάμε». Αμέσως ο Άγιος τους είπε «Να σας δώσω τον ναύλο και να με πάρετε στα Πάταρα της Λυκίας».
Ο πλοίαρχος και οι ναύτες, βλέποντας ότι ο άνεμος ήταν ούριος, ύψωσαν τα πανιά και αναχώρησαν. Θέλοντας να περάσουν πρώτα από την πατρίδα τους, έστρεψαν το πλοίο προς την κατεύθυνσή της, αλλά ο Θεός, για να μην λυπήσει τον Άγιο, σήκωσε μεγάλη τρικυμία, ώστε έσπασε το πηδάλιο του πλοίου και οι ναύτες απελπισθέντες ανέμεναν το θάνατο. Ο Άγιος όμως, δια της προσευχής του, καταπράινε τη θάλασσα. Ο πλοίαρχος μαζί με τους ναύτες του είδαν ότι έφτασαν στα πάταρα και αφού έπεσαν στα πόδια του Αγίου, του ζητούσαν συγχώρεση. Ο Άγιος τους φανέρωσε τη σκέψη τους και τους συμβούλευσε να μην επαναλάβουν τέτοιο πράγμα στη ζωή τους. Τους ευχήθηκε και τους κατεβόδωσε. Επιτέλους, ύστερα από μια μεγάλη θαλασσοταραχή, ο Άγιος επέστρεψε από τα Ιεροσόλυμα στα Πάταρα. Ο κόσμος του επεφύλαξε μεγάλη υποδοχή, γιατί τον αγαπούσε πάρα πολύ. Νέοι και γέροντες, άνδρες και γυναίκες, ακόμα και οι μοναχοί του μοναστηριού, στον οποίο τον είχε αφήσει ο θείος του επίτροπο, όλοι εξήλθαν να τον καλωσορίσουν και να τον υποδεχτούν. Κοντά στα Πάταρα, σε απόσταση 4 χιλιόμετρων, ήταν μια μικρή πόλη που την έλεγαν Μύρα. Η πόλη Μύρα είναι στη Μικρά Ασία. Αργότερα έγινε πρωτεύουσα της Λυκίας. Σήμερα τη λένε Ντεμπρέ. Εκεί πέθανε ο Μητροπολίτης της πόλης και ήθελαν να βρουν κάποιον άξιο για να τον αντικαταστήσει. Τότε μαζεύτηκαν οι επίσκοποι και οι κληρικοί της επαρχίας των Μύρων για να εκλέξουν αρχιερέα. Εκεί που συνεδρίαζαν, σηκώθηκε ένας από τους επισκόπους και είπε στους άλλους να παρακαλέσουν το Θεό να τους φωτίσει για να κάνουν καλή επιλογή. Τη νύχτα, όλοι οι επίσκοποι είδαν στον ύπνο τους ένα άγγελο που τους είπε να πάνε το πρωί στην εκκλησία και όποιος μπει πρώτος μέσα, αυτόν να κάμουν επίσκοπο. Πράγματι έτσι έγινε. Ο πρώτος που μπήκε στο ναό ήταν ο Νικόλαος. Έτσι χειροτονήθηκε ο Νικόλαος αρχιεπίσκοπος Μύρων. Η φιλανθρωπική του δράση μεγάλωσε πολύ όταν έγινε αρχιερέας. Ίδρυσε φτωχοκομείο, ξενώνα, νοσοκομείο και άλλα ιδρύματα. Την εποχή εκείνη, γύρω στο 300 μετά Χριστόν, ο αυτοκράτορας της Ρώμης Διοκλητιανός πίστευε πως η αρχαία θρησκεία ήταν απαραίτητη για την ενότητα του κράτους. Γι' αυτό καταδίωξε σκληρά τους χριστιανούς. Ευτυχώς παραιτήθηκε από την εξουσία του το 305 και έζησε τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής του με μεγάλη απλότητα στα κτήματά του στη Δαλματία. Επίσης, ένας άλλος Ρωμαίος αυτοκράτορας, ο Μαξιμιανός, έκανε μεγάλο διωγμό εναντίον των χριστιανών. Αυτός είχε στην κυριαρχία του την Ισπανία, την Αφρική και την Ιταλία, με έδρα το Μεδιόλανο, το σημερινό Μιλάνο. Συγκρούστηκε με τον Μέγα Κωνσταντίνο που τον σκότωσε ή τον ανάγκασε να αυτοκτονήσει. Ο Διοκλητιανός και ο Μάξιμος έστειλαν αγγελιαφόρους σε όλους τους επάρχους και τους διέταξαν να τιμωρούν τους εχθρούς των αρχαίων θεών, τους χριστιανούς, αν όμως αρνηθούν το Χριστό, τότε να τους τιμούν. Πολλοί χριστιανοί από το φόβο των σκληρών βασανιστήριων προσκύνησαν τα είδωλα και πήραν λεφτά, κτήματα ή και κάτι άλλο. Άλλοι πάλι ομολόγησαν ότι είναι χριστιανοί και πέθαναν με φρικτά βασανιστήρια. Σε αυτό το διωγμό ο έπαρχος της Λυκίας έπιασε πολλούς χριστιανούς και μαζί με αυτούς και τον Άγιο Νικόλαο. Τους έδιωξε από τα Μύρα και τους έριξε στη φυλακή για 6 ολόκληρα χρόνια. Ο Άγιος Νικόλαος ακόμα και μέσα στη φυλακή δίδασκε τους χριστιανούς και τους ενθάρρυνε. Από τους πολλούς ραβδισμούς που του έδωσαν, το σώμα του έγινε κατάμαυρο και έτρεχε αίμα από τις πληγές του. Δεμένος με βαριές αλυσίδες, τον έριξαν στη φυλακή για να συνεχίσει τα μαρτύριά του. Είδε τότε με τα μάτια του το Χριστό να του γιατρεύει τις πληγές, να τον ενθαρρύνει και να τον πλημμυρίζει με ανέκφραστη αγαλίαση. Και να πώς, κόντευε να ξημερώσει. Ο Άγιος, φορτωμένος με αλυσίδες, διάβαζε την ορθινή προσευχή του. Ευχαριστούσε τον Πανάγαθο που τον αξίωνε να φέρει τα στίγματα του Κυρίου στο σώμα του σαν τον Παύλο. Η χαρά του κορυφώθηκε όταν σε λίγο άκουσε μέσα στη σκοτεινιά της φυλακής του αγγελικές φωνές να ψάλουν μαζί του και μυρίστηκε την ευωδία ουράνιο μοσχολίβανου.
Μόλις πρόβαλε η αυγή, οι πρώτες ακτίνες του ήλιου απλώνονταν στη γη, όταν έξω ακούστηκαν πολλές φωνές, σωστός αλλαλαγμός. Σύεται η φυλακή και άγριοι κτύποι συνταράζουν τη σιδερένια πόρτα της, ζητώντας να την εκβιάσουν. Ο Άγιος σκέπτεται. Φαίνεται ότι ήρθε η ευλογημένη ώρα, ή ήλθαν για να συνεχίσουν πιο άγρια τα μαρτύρια. Ενίσχυσέ με, Κύριε, να τα αντικρίσω με το ίδιο χαμόγελο και δέξε το πνεύμα μου στους κόλπους σου. Δεν πρόφτασε να τελειώσει τη σκέψη του και η σιδερένια πόρτα κλονίζεται, υποχωρεί, ανοίγει διάπλατα. Τρελός από χαρά ο δεσμοφύλακας ορμά μέσα, αρπάζει τον Άγιο στα χέρια του κλαίοντας και προσκυνώντας τα δεσμά του που δέχτηκε για την αγάπη του Χριστού, τον βγάζει έξω από τη φυλακή και τον φέρνει θριαμβευτικά στη Μητρόπολη του. Οι θερμές προσευχές του λαού για τον ποιμενάρχη τους εισακούστηκαν. Όταν ο Διοκλητιανός και ο Μαξιμιανός πέθαναν, ανέβηκε στο θρόνο ο Κωνσταντίνος, ο γιος του Κωνσταντίνου του Χλωρού και της Αγίας Ελένης, ο οποίος ονομάστηκε μετά Μέγας Κωνσταντίνος από τα μεγάλα έργα που έκανε και τον τρόπο που αναδιοργάνωσε τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ο Κωνσταντίνος διέταξε όλους τους επάρχους να ελευθερώσουν όλους τους χριστιανούς από τις φυλακές και να γκρεμίσουν τους βωμούς των ειδωλολατρών. Ποιος μπορεί να περιγράψει τι έγινε τότε? Η γλώσσα του ανθρώπου είναι αδύνατη να εκφράσει τα συναισθήματα που πλημμύριζαν το λαό και η πένα ακόμα πιο πολύ αδύνατη να παραστήσει το παραλήρημα που κατέλαβε τους χριστιανούς. Ο Άγιος Νικόλαος, αδύνατος στο σώμα από τα πολλά βάσανα, ακμαίος όμως στην ψυχή, συνεχίζει τα υψηλά του καθήκοντα. Πέρασε πια η τρικυμία και ήρθε η γαλήνη. Ο Άγιος είναι πάλι στο θρόνο του ελεύθερος να φωτίζει τον δρόμο των χριστιανών του, ελεύθερος να σκουπίσει τα δάκρυά τους, να λατρεύει το Θεό, να ανυψώνει το πίμνιό του, στα ύψη του ιερού και μεγάλου προορισμού του. Δεν φοβάται πια τους εχθρούς της πίστης. Στα άγια του χέρια ο Πανάγαθος επιστεύθηκε η θεϊκή δύναμη και εκείνος τη χρησιμοποιούσε με αγαθότητα, με πραότητα, μα και με ορμή συνταρακτική, όταν αντίκριζε τους αγώνες εναντίον του σατανά και των οργάνων του. Έτσι πέρασε όλη του η ζωή. Έφτασε παντού και όταν δεν μπορούσε να φτάσει με τα άθλια μέσα της συγκοινωνίας της εποχής εκείνης, έφτανε με το πνεύμα του. Παρηγορούσε τους πονεμένους και συμβούλευε τους πλανημένους. Ενίσχυε τους φτωχούς. Φρόντιζε ιδιαίτερα για τα νιάτα. Ήταν ένας φωτεινός οδηγός που με τα λόγια του και το παράδειγμά του φώτιζε, καθοδηγούσε, ενέπνεε. Τις ελεημοσύνες, τις αγρυπνίες και τις νηστείες του μόνο ο Θεός τις ξέρει. Απέφευγε τον έπαινο των ανθρώπων και ζητούσε μόνο τη δόξα του Θεού. Αλλά όσο κρυβόταν ο Άγιος, τόσο ο Πανάγαθος τον τιμούσε, γιατί ο Άγιος τιμούσε με τα έργα του το Θεό. Δεν πέρασε πολύς καιρός και στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου παρουσιάστηκε πάλι ο Σατανάς, με μορφή ανθρώπου και αυτός ήταν ο Άριος. Ο Άριος ήταν διάκος και αρκετά μορφωμένος. Έλεγε ότι ο Χριστός δεν είναι Θεός, αλλά τον έφτιαξε ο Θεός, δηλαδή ήταν δημιούργημα του Θεού. Ο αρχιερέας Αλεξανδρίας Πέτρος τον έδιωξε από την επισκοπή. Ο Άριος κατόρθωσε να πάρει με το μέρος του τον Μητροπολίτη Νικομίδιας και πολλούς άλλους αρχιερείς. Τότε ο Μέγας Κωνσταντίνος, για να σταματήσει η σύγχυση μέσα στη χριστιανοσύνη, έδωσε εντολή να μαζευτούν όλοι οι Μητροπολίτες και οι κληρικοί στην πόλη Νίκαια της Βυθινίας το 325 μετά Χριστόν και να βρουν τη λύση να λάμψει η αλήθεια. Στην πρώτη αυτή Οικουμενική Σύνοδο πήραν μέρος 318 πατέρες και ο ίδιος ο Αυτοκράτορας Κωνσταντίνος. Μεταξύ αυτών ήταν και ο Άγιος Πυρίδωνας, ο Μέγας Αθανάσιος και άλλοι. Όταν σε κάποια στιγμή ο Άριος έφερε σε αδιέξοδο τους Αγίους Πατέρες, ο Άγιος Πυρίδωνας έκανε το θαύμα με το κεραμίδι. Δηλαδή, έβαλε ένα κομμάτι κεραμίδι στη χούφτα του, το έσφιξε και αυτό χωρίστηκε στα τρία, σε χώμα, νερό και φωτιά. Και με αυτό το θαύμα απέδειξε τον τριαδικό Θεό, Πατέρας, Υιός και Άγιο Πνεύμα. Ο Άριος όμως λόγω του εγωισμού του δεν πίστηκε και με τη ρητορική του ικανότητα, γιατί ήταν πολύ μορφωμένος και μιλούσε με θάρρος και παρησία, είπε ότι το θαύμα αυτό είναι δαιμονικό. Τότε ο Άγιος Νικόλαος, αγανακτισμένος, δεν κρατήθηκε, σηκώθηκε από τη θέση του και έδωσε ένα δυνατό χαστούκι στον Άριο. «Βασιλιά», είπε ο Άριος,
είναι σωστό μπροστά σου ένας από τους πατέρες να με χτυπήσει? Αν είναι αμαθής, ας μη μιλάει, όπως κάνουνε και οι άλλοι. Αν πάλι ξέρει, ας πει τη γνώμη του. «Σωστά μιλάς, Άριε», του λέει ο βασιλιάς. «Ο Νικόλαος θα φυλακιστεί μέχρι να τελειώσει η σύνοδος». Φυλακίστηκε γιατί δεν επιτρεπόταν κανείς να χτυπήσει κάποιον μπροστά στα μάτια του αυτοκράτορα και η ποινή ήταν ο θάνατος. Ο αυτοκράτορας αμέσως έδωσε εντολή να πιάσουν τον επίσκοπο πατάρον Νικόλαο. Τον έδεσαν και τον έβαλαν στη φυλακή, γιατί τον σεβόταν και δεν ήθελε το θάνατό του. Τη νύχτα παρουσιάστηκε μέσα σε άσπρο σύννεφο ο Χριστός και η Παναγία και τον ρώτησαν γιατί τον έβαλαν στη φυλακή. «Για τη δική σας αγάπη και πίστη», απάντησε ο Νικόλαος. Τότε ο Χριστός τον ελευθέρωσε από τα δεσμά και του έδωσε ένα Ευαγγέλιο και η Παναγία μας το ομοφόριο του αρχιερέα. Από τότε καθιερώθηκε όλοι οι αρχιερείς να φορούν ομοφόριο. Την άλλη μέρα, όταν του πήγαν φαγητό και νερό στη φυλακή, τον είδαν να διαβάζει το Ευαγγέλιο και τους είπε την οπτασία που είδε και τι του συνέβηκε. Όλοι δόξασαν το Θεό. Η Σύνοδος καταδίκασε τον Άριο σαν αιρετικό και οι πατέρες γύρισαν στις επαρχίες τους. Έτσι ο Άγιος Νικόλαος επέστρεψε στα Μοίρα. Σε ηλικία 100 χρόνων περίπου, αρρώστησε και σε λίγο κοιμήθηκε περί το έτος 333 μετά Χριστόν, για να πάει να βρει τον Κύριο που τόσο πολύ αγάπησε. Προτού πεθάνει, την ώρα που προσευχόταν, σήκωσε τα μάτια του στον ουρανό και είδε αγγέλους που έρχονταν για να παραλάβουν την αγιασμένη ψυχή του. Το ιερό λειψανό του τάφηκε στην αυλή της Επισκοπής Λυκίας. Ύστερα από πολλά χρόνια, στην πρώτη σταυροφορία των Φράγκων και όταν ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου ήταν ο Αλέξιος ο Πρώτος, το μετέφερε στον Μπάρι της Ιταλίας. Η μνήμη αυτής της μεταφοράς γιορτάζεται στις 20 Μαΐου. Η Εκκλησία μας τιμά τη μνήμη του Αγίου στις 6 Δεκεμβρίου, η μέρα που πέθανε, και τον κατέταξε μεταξύ των μεγαλύτερων και των επισημωτέρων Αγίων. Η 5η μέρα της εβδομάδος είναι αφιερωμένη σε Αυτόν. Επίσης χαρακτηρίζει τον Άγιο και ως Απόστολο για το μεγάλο του έργο. Θεωρείται και σαν ένας από τους μεγάλους προστάτες του ελληνικού έθνους, γιατί ο μεγάλος αυτός ιεράρχης, με τα άπειρα θαύματά του, αναδείχθηκε ο προστάτης Άγιος των θαλασσινών και των ναυτιλωμένων. Επειδή η Ελλάδα είναι κατεξοχήν ναυτική χώρα, τόσο στο εμπορικό όσο και στο πολεμικό ναυτικό, γιορτάζει πανηγυρικά τον Άγιο και στους ναυστάθμους και όπου υπάρχει ναυτική μονάδα, τελούνται λειτουργίες και δοξολογίες στη μνήμη του. Τον Άγιο Νικόλαο δεν τον τιμούν μόνο οι άνθρωποι της θάλασσας, αλλά και το σύνολο του ορθόδοξου χριστιανικού κόσμου.